Αχ, κουράστηκα. Το συμφώνητα έχω λιώσει τα παπούτσια μου. Γιάννη μου, πω, κοίτα μια ωραία ταβερνούλα που έχει εδώ πέρα. Πάμε να πάμε, μωράκι μου, πεινάω. Πεινάει, πεινάς, είναι φαρμακείο. Θέλω να πω έχει φαρμακείο δίπλα. Ναι, εσύ βοηθοπούτσι πεινάς. Εγώ σας έλεγα να πάμε στην πλατεία του Γέρακα που έχει μια ταβέρνα λίγο πιο εκεί. Είναι πολύ ωραία, αλλά εσείς με φέρετε Έλα, εδώ. Παρασκευά μου, τώρα πάμε να φάμε. Ευθυνή εκεί στο Γιάννακα, Δεν ξέρω, αλλά είναι ωραία, σαν παράδειγμα. Ευθυνή είναι. Γιάννη μου, νομίζω ότι είσαι τσιγκούνι. Όχι, μωρό μου, καλά θα μου πεις να υπολογίσω τη βενζίνη που θα ξοδέψω να πάμε εκεί. Όσα κιλάει θα κάνουμε ο υποδοπούτης. Όχι, εδώ θα φάμε, καλά είναι μωρό μου. Ας βγούμε λίγο έξω. Πάμε να φάμε, άντε. Πάμε, άντε. Ας καθίσουμε, παιδιά. Αχ, τι ωραία τραπέζια. Εδώ στο Παλίνι είναι ωραία. Παλίνι. Μα δεν είναι σαν το Γέρακα τόσο ωραία. Έλα ρε Παρασκευά, μάλιστα. Έλα μωρέ Παρασκευά, καλά σου λέει. Καλά είναι. Περίμενε, κάτσε να δούμε τον κατάλογο. Αμάν! Τι είναι Γιάννη μου? Τίποτα, με μοιάζει η μέση μου. Θες να σου κάνω μασαζάκι? Όχι τώρα, άσε. Θέλω κανένα ουζάκι, όχι μασαζάκι. Ουζάκι, ουζάκι, εγώ θα θέλω λίγο Όχι, ουζάκι. όχι ουζάκι, νεράκι. Θα φωνάξω το παιδί να παραγγείλουμε Ω, τώρα. κάτι τιμές. Ξέρω ένα μαγαζί στο Γέρακα που έχει ωραία Έλα, μύθο. βλέπεις εδώ τις τιμές, τι γέρακα. Πάμε για τάφο τώρα. Παιδί, σερβιτόρος, για έλα. Καλησπέρα, τι θα πάρετε? Εσύ μωρό μου τι θα φας. Λοιπόν, εγώ θέλω μια μερίδα με πατάτες. Ναι. Θέλω να πάρουμε δύο σαλάτες. Έλα, σιγά σιγά, πρέπει ποιος θα τις μάθει, δύο σαλάτες, μία. Έλα μωρό μου τώρα. Κατσίγκες είμαστε. Έλα αγάπη μου, σε παρακαλώ, δύο σαλάτες. Τι σαλάτες θέλει, για πες. Θέλω μία του σεφ και μία χωριάτικη. Εγώ λέω να πάμε δύο μαρούλια σκέτα. Γιάννη μου, θα Καλά. να τα διστώ. Καλά, αυτά εσύ, τέλος. Όχι. Τι, Λοιπόν, η φέρε πουτάνα μας, πώς θα τρώει. φέρε μας μπουρεκάκια, φέρε μας χωρετικάκια, καλά. φέρε μας παλιδάκια, Καλά. φέρε μας όλα τα δάκια. Εντάξει, για να θα δεις εγώ τι κάνω. Εσύ το πούτσι. Εγώ θα θέλα γεμιστά, αλλά αν γινόταν η ντομάτα να ήταν από το Γέρακα που είναι πολύ ωραία. Καλά, αυτά. Σερβιτόρα, έχουμε ντομάτα από τον Γέρακα. Έχουμε. Ωραία. Τι άλλα έχουμε εκλεκτά. Να ρωτήσω κάτι, του Γέρακα είναι καλύτερα τα προϊόντα, είναι πιο ακριβά. Ναι, είναι πιο ακριβά. Είναι πιο καλή ποιότητα. Σας το είπα εγώ παιδιά, ο Γέρακας έχει όλα τα ωραία. Γιατί με φέρατε Άρα εδώ? και εγώ θέλω προϊόντα του Γέρακα που είναι καλύτερα. Ναι, καλύτερα και ακριβότερα. Λέτε να πάμε στο Γέρακα, ποτέ δεν είναι αργά. Έλα, σταμάτα Λέτε να παρακαλώ. πάμε σπίτι εγώ, παιδιά, εγώ δεν ξέρω, κάτι με έπιασε, δεν είμαι καλά τώρα. Έλα Γιάννη μου, σε παρακαλώ. Σας είπα, πάμε στο Γέρακα, πάμε. Έχει θα τα πας, Γιάννη, συντριβάνια. σταμάτα Παρασκευά. Παρασκευά εσύ γεμιστά, έτσι. Ναι, και λίγο αρακά. Αρακά. Και αρακά αγαπώ, να είναι από το Γέρακα, είναι πολύ ωραίο. Ιτεμένος, Φασολάκια, μαυρομάτικα. Μα τι είναι αυτό, φάει κανένα παϊδάκι, φάει λίγο ψάρι. Όχι, Ψάρι, όχι. παππού να σε πάρει ο διάλος. Έχουμε ψάρι από το Γέρακα πρώτο. Τώρα δεν μου λες, πού μεγάλες το ψάρι στον υπόνομο. Στο συντριβάνι, στο Γέρακα. Το είπα εγώ, είναι πολύ ωραίο το Γέρακα. Στο συντριβάνια με τα ψαράκια μέσα, τις τσιπούρες. Γιάννη μου, εσύ τι θα φας? Εγώ παιδιά άρχισα από σήμερα μάλιστα το τελευταίο λεπτό να κάνω δίαιτα και επειδή έχω Όχι, μαχή. Γιάννη μου, πρέπει να φας. Όχι δεν θέλω, δεν πεινάω. Γιάννη μου, αν δεν φας θα χωρίσουμε. Εντάξει, θα φάω. Έλα Γιάννη, φάει. Τι θα φας? Θα φάω. Σερβιτόρε, ένα τζατζίκι για μένα. Σε παρακαλώ. Σκέτο και την ελιά μου τη χρεώσεις δεν την τρώω. Λοιπόν, Φέρε μας και... Μα γιατί η ελιά είναι από το Γέρακα. Βάλτε εσύ, βάλτε στον κόλλο σου. Καημένε. Αχ, τι ωραία που είναι η ελιά στον κόλλο. Νερά, κοκακόλες, τα πάντα. Εγώ νεράκι θέλω, έχει εδώ μια βρύση στο διπλανό μαγαζί που πλένει τα μάξι του, από εκεί θα πιω. Λοιπόν, έχουμε και λέμε, έχουμε δύο σαλάτες. Ναι, παναθεμάτες. Έχουμε γεμιστά από Γέρακα. Ναι. Γυρακιώτικα. Αρακά. Ναι μαλάκα και αρακά σου παραγγείλαμε, ναι. Ένα τζατζίκι χωρίς να χρεωθεί η ελιά. Και τα μαυρομάτικα Ναι, ξέχασα. μαύρη ώρα. Πανάθεμάθε μου. Εντάξει, σε 5 λεπτά θα είναι έτοιμα. Κάτσε η κομπέλα μου, ναι. Αμέσως να φύγεις, θες και μπουρμπουάρ μετά, μαλάκα. Εσύ μόνο μου. Είπα, λοιπόν, επειδή ο Γιάννης μου είναι λάτ και τον αγαπάω, ό,τι έχει το μαγαζί φέρτα. Κατάλαβα. Εντάξει, τώρα φέρτα. Όταν έρθει ο λογαριασμός θα πάω τουαλέτα. Φέρτα. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Γιάννη μου, σε αγαπώ Έλα, πολύ. Μ' αγαπάς γιατί, γιατί θα τερλικός. Όχι Γιάννη μου, σε αγαπάω γιατί είσαι πολύ λάτ τύπος. Είμαι, αλλά άμα μου παχύνεις θα χωρίσουμε, το λέω, Όχι, δεν θα παχύνω, εντάξει, να σου πω κάτι.
Και θέλω και μια άλλη χάρη. Όχι, τι άλλη χάρη. Θέλω από το Facebook να Ναι. βάλεις τη φωτογραφία που έχεις μπροστά. Ναι. Και σε βλέπουν οι άλλοι, οι καρδιαλίτες και σε πάρουν από εμένα. Αγάπη μου, καλά ξέρω ότι είμαι τουλάχιστον Brad Pitt, θα τη βγάλω. Θα βάλω τον Πέζαρο. Νίκη, μπορώ να σε ρωτήσω κάτι? Πες μου ένα σκηνάκι. Καθόμουν μια μέρα στο Γέρακα, στην καφετέρια και είχα τη Facebook εκεί με τα πουλάκια, με τα Έλα συντριβάνια τα Παρασκευά μου, πες μου, πιάσε με τα γερακά. Καλά, ήρθα του μωρό μου. Αυτή η Μαρία η ξαδέρφη σου, γιατί δεν ήρθε σήμερα που λέγαμε? Μη μου λες για αυτή την παλιά πουτάνα. Και βάζω. Μη μου λες να σηκωθώ να φύγω Ωραία, μου και να αφήνω να πετάξω, πέσει. θα πετάξω όλα αυτά που πάρει και να τα παρακαλεί. Όχι, θα τα πάρω. Σερβιτόρε, αλουμινόχαρτο, είχαμε σαν τη λήξη. Έχουμε. Ωραία, τύλιξε τα και φύλαξε τα στην κάβα όταν θα ξανάρθουμε. Παναγία μου.